Είναι μαζί μας ο αντιπρόεδρος της ομάδας του Πανατολικού και έφορος του τμήματος μπάσκετ, κύριος Σπύρος Μαυρομάτης. Κύριε Μαυρομάτη, θέλω να μας πείτε ένα σχόλιο για το σημερινό φιλικό. Για ποιο λόγο έγινε και αν είστε ικανοποιημένος για την προσέλευση του κόσμου, από τους φορείς, του αθλήματος και όλα αυτά. Μιχάλη μου, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ο Πανατολικός στα πλαίσια των εορτασμών των 90 χρόνων θεώρησε ότι έπρεπε να γίνει ένα φιλικό, να τιμήσουμε δύο παιδιά αγρινιωτάκια, τα οποία για μένα κοσμούν το αγρινιώτικο μπάσκετ, φορώντας και τη φανέλα της Εθνικής. Και στα πλαίσια λοιπόν αυτών των 90 χρόνων πιστεύω ότι ήταν ό,τι καλύτερο για το Αγρίνιο να γνωρίσει μια άλλη εθνική ομάδα από αυτή που όλοι ξέρουμε και που αγαπάμε, την Εθνική Κοφών, η οποία και αυτή, εάν διαβάσετε την ιστορία, έχει προσφέρει πάρα πολλά και σηκώνει πολύ ψηλά τη σημαία της Ελλάδος. Θεωρώ ότι ήταν ό,τι καλύτερο να γίνει αυτό το φιλικό στο Αγρίνιο, μιας και η Εθνική προετοιμάζεται για το Πανευρωπαϊκό που γίνεται στη Θεσσαλονίκη τέλος Ιουνίου με αρχές Ιουλίου. Τώρα, για την προσέλευση του κόσμου, όχι, δεν είμαι ευχαριστημένος. Περίμενα πραγματικά ότι ο κόσμος του Αγρινίου, ο μπασκετικός κόσμος του Αγρινίου και όχι μόνο, θα έπρεπε να γεμίσουν το στάδιο, όχι για τον Πανετολικό, ειλικρινά σου μιλάω, μέσα από την καρδιά μου, όχι για τον Πανετολικό, για τον Πανετολικό, για τα δύο αυτά παιδιά, γιατί τους αξίζει ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα από όλο το Αγρίνιο, από όλους τους φορείς που πραγματικά σημάδεψαν δια της απουσίας τους. Και κάτι τελευταίο για την ομάδα που πήρε την άνοδο από τη Β' Εσκαβδέ, επιστρέφει στην Α' Εσκαβδέ. Οι στόχοι για τη νέα χρονιά, ο πρόεδρος μας είπε γρήγορη εξασφάλιση της παραμονής και ανταγωνιστική στο κάθε παιχνίδι. Νομίζω ότι ο πρόεδρος μίλησε αυτός είναι ο στόχος της ομάδος. Πιστεύω ότι φέτος κάναμε μια πολύ καλή πορεία, αξιόλογη πορεία σε όλη τη χρονιά. Και οι στόχοι της ομάδος είναι πάνω απ' όλα να παραμείνει η ομάδα ως έχει, να μην φύγει κανένας παίκτης. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μία-δύο προσθήκες. Φυσικά ο στόχος είναι η παραμονή πάνω απ' όλα, έτσι, στην κατηγορία, και στη συνέχεια Κυριακή παιχνίδι με παιχνίδι θα δούμε. Αλλά στόχος είναι η παραμονή και μόνο η παραμονή. Ευχαριστούμε.